Σεβασμιότατε Επιμενάρχα μας, Κύριε Χρυσόστομε, Σεβασμιότατε Μητροπολίτα Κινσάσας, Κύριε Θεοδόσιε, Θεοφιλέστατε Επίσκοπε Κερνίτσης, Κύριε Χρύσανθε, Σεβαστοί πατέρες και αδελφοί μου, ήταν μεσημέρι όταν ο αείμνηστος νεαρός φοιτητής της Θεολογικής Σχολής τότε, Γεώργιος Μανδελίδης, ο μετέπειτα Μητροπολίτης Κεντρώας Αφρικής και στη συνέχεια Πενταπόλεως, επισκέφθηκε την Ιερά Μονή Πετράκη να πάρει την ευχή του πνευματικού των παιδικών του χρόνων από την Έδεσα, πατρός Χρυσοστόμου Παπασαραντοπούλου, ο οποίος διαβιούσε εκεί στην Ιερά Μονή. Ο νεαρός θεολόγος βρήκε τον γέροντα να γράφει στον πολύγραφο Μελάνης. Αφού εγκαρδίως χαιρετήθηκαν, αφού ζήτησε την ευχή του, διότι τελείωνε ο πατήρ Ιγνάτιος στην Θεολογική Σχολή, ταπεινά ο πατήρ Χρυσόστομος του είπε: «Αγαπητέ Γιώργο, ρητορική ικανότητα δεν έχω. Η φωνή μου δεν με βοηθεί. Είναι κρίμα όμως να φεύγει ο λαός του Θεού από τη Θεία Λειτουργία χωρίς να ακούσει λόγο Θεού κήρυγμα. Γι' αυτό λοιπόν με βλέπεις να καταπιάνομαι και να γράφω στον πολύγραφο ένα λογίδριο, το οποίο κάθε Κυριακή μετά τη Θεία Λειτουργία με την διανομή του αντιδώρου το προσφέρω προς ωφέλεια των πιστών». Ύστερα από λίγο εκμυστηριεύθηκε στον πατέρα Ιγνάτιο ότι αποφάσισε και ετοιμάζεται να φύγει και να πάει στην Αφρική για την Ιεραποστολή. Εκεί που δεν κηρύχθηκε ποτέ το Ευαγγέλιο, ο Ορθόδοξος λόγος λέγει: εδώ στην Ελλάδα βρίσκεται και υπάρχει πλούσιος και είναι πολύ ικανοί θεολόγοι και εκλεκτοί κληρικοί που τον προσφέρουν. Όμως, ακόμα κι αν είμαι ένα χαλάζι, όπως το είπε, ακόμα κι αν πέσω σαν χαλάζι στην ξηρασία της Αφρικής, κάτι θα κάνω, θα είμαι χρήσιμος. Αυτή η ταπεινή του, θα λέγαμε, διάθεση τον έκανε, ενώ γνώριζε και είχε την αυτογνωσία ότι δεν έχει ιδιαίτερα προσόντα, να εγκαταλείψει την Ελλάδα και να μεταβεί στην Αφρική. Το 1960 οργανώθηκε μία εκδρομή στους Αγίους Τόπους, όπου θα ηγείτο ο αείμνηστος Μητροπολίτης Πατρών Κωνσταντίνος. Τον γνώριζε ο πατήρ Χρυσόστομος τον αείμνηστο Κωνσταντίνο από την Κοζάνη και μαζί με αυτόν θα πήγαινε και ο άλλος γνωστός του, φίλος του και συνεργάτης από την Καλαμάτα που ήταν μαζί, ο αρχιμανδρίτης πατήρ Ιωάννης Μακρόπουλος, μέλος της αδελφότητος Θεολόγων ο Σωτήρ. Έγινε λοιπόν η εκδρομή στους Αγίους Τόπους και τότε οι τρεις, ο Σεβασμιότατος Πατρών, ο πατήρ Ιωάννης Μακρόπουλος και ο πατήρ Χρυσόστομος, θέλησαν να επισκεφθούν τον Πατριάρχη Αλεξανδρίας και Πάσης Αφρικής Χριστοφόρο, ο μεν πατήρ Ιωάννης, για να λάβει την ευλογία να εξομολογεί την Ιερά Μονή Σινά ως προσκεκλημένος από τους πατέρες της Μονής εκεί να είναι ο πνευματικός τους. Ο δε πατήρ Χρυσόστομος να λάβει την ευλογία του Πατριάρχου για να αρχίσει την Ιεραποστολή. Ο Πατριάρχης, φιλικά διακείμενος προς τον Σεβασμιότατο Πατρόν, τους δέχτηκε όλους με πολλή εγκαρδιότητα. Μόλις όμως άκουσε το αίτημα του πατρός Χρυσοστόμου, μέσα του ένιωσε μία δυσπιστία και του είπε: «Είναι δυνατόν ένας Έλληνας κληρικός σε αυτή την ηλικία να αφήνει κεντρικό ναό των Αθηνών και να έρθει στην Αφρική και να κάνει ιεραποστολή? Πάτερ Χρυσόστομε, αν έρχεσαι για να θησαυρίσεις, σε πληροφορώ δεν βγαίνουν λεφτά στην Αφρική».
«Όχι, μακαριότατε», του απάντησε. «Εγώ άφησα στην Αθήνα τέτοιες οικονομικές δυνατότητες. Αν πάλι έρχεσαι για να γίνεις δεσπότης, χάνεις το χρόνο σου». Τότε παρενέβη ο Μητροπολίτης Πατρών, όπως και ο πατήρ Ιωάννης Μακρόπουλος, οι οποίοι μίλησαν για τη γνωριμία που είχαν με τον πατέρα Χρυσόστομο και την πεποίθησή τους ότι πρόκειται περί κληρικού με ειλικρίνεια, με φόβο Θεού, με ζήλο, με ανίποτες ικανότητες και δεξιότητες. Τότε ο Πατριάρχης επίστη και έδωσε την ευλογία του για να ξεκινήσει αυτό το ταπεινό έργο στην Ιεραποστολή. Ουγκάντα, Ναϊρόμπι, της Κένιας, Τανζανία, Κονγκό, Κολουέζη, Κανάγκα. Με τις ευχές του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτη μας, τον οποίο θερμά ευχαριστούμε για την ευλογία να αφιερώσουμε στα πλαίσια των πρωτοκλητίων αυτή την ταπεινή αναφορά στον φλογερό Άγιο πλέον της Εκκλησίας μας Χρυσόστομο Παπασαραντόπουλο. Ευχαριστούμε και τον Σεβασμιότατο Μητροπολίτη Κινσάσας Κύριο Θεοδόσιο που αποδέχθηκε την πρόσκληση να είναι ο κεντρικός ομιλητής απόψε, αφού αυτός έκανε και την εισήγηση στο Πατριαρχείο Αλεξανδρίας για την αγιοκατάταξη του πατρός Χρυσοστόμου και θερμά τον ευχαριστούμε για τον κόπο που υπευλήθη να είναι εδώ ανάμεσά μας. Η Ιερά Σύνοδος του Πατριαρχείου Αλεξανδρίας με την προτροπή του Μακαριωτάτου Πάπα και Πατριάρχου Θεοδόρου του Δευτέρου προέβη ως γνωστόν στις 8 Οκτωβρίου στην αγιοκατάταξη του μακαριστού Αρχιμανδρίτου Πατρός Χρυσοστόμου Παπασαραντοπούλου. Επίσης ευχαριστούμε τον συνδιοργανωτή στην απόψινή εκδήλωση Σύλλογο Ορθοδόξου Ιεραποστολής ο Πρωτόκλητος και τον πρόεδρο αυτού τον κύριο Νικόλα Οσίμο για τη συνεργασία αλλά και για τον κόπο να μαζέψει τα στοιχεία που χρειαζόταν για να μας διηγηθεί απόψε ως δεύτερος ομιλητής, ως αυτόπτης μάρτης, τι λέγω, ως υποκινητής μάλλον της όλης προσπαθίας να γίνει εκταφή του πατρός Χρυσοστόμου και θα μας πει τους λόγους και να δημιουργήσει εκεί στο Δημοτικό Νεκροταφείο της Κανάγκας έναν περιποιημένο τάφο και αξιοπρεπή για τον πατέρα Χρυσόστομο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και τη χοροδία των νέων μας της Χριστιανικής Φοιτητικής Δράσεως. Τέλος, ευχαριστούμε τον Θεοφιλέστατο, τους σεβαστούς πατέρες και όλους τους αδελφούς που απόψε ενώνουμε τις προσευχές μας, όπως επίσης και τον αξιότιμο στρατηγό και την σύζυγο και όλους τους παρισταμένους, διότι ενώνουμε απόψε τις προσευχές μας για να ζητήσουμε τις πρεσβείες του νέου Οσίου Αγίου Χρυσοστόμου να μας εμπνέει και εμάς σε αυτόν τον ιεραποστολικό αγρό, ώστε όλοι μας να προσφέρουμε και να κάνουμε ό,τι είναι καλύτερο για τη δόξα του Θεού με τις ευχές σας, Σεβασμιότατε. Την αγάπη και τη δόξα
Σεβασμιότατα επιμενάρχα της Αποστολικής Εκκλησίας των Πατρών, Κύριε Χρυσόστομε, Θεοφιλέστατε Άγιοι Κερδίτσες, Κύριε Χρήσανθε, Άγιοι Πατέρες, εντιμότατοι άρχοντες, αγαπητοί αδελφοί. Καθηκόντως μεταφέρω στην Ιερά Απόψινή Ομίγυρη τις ευχές και τις ευλογίες του Μακαριωτάτου Πάπα και Πατριάρχου Αλεξανδρίας και Πάσης Αφρικής, Κυρίου Θεοδόρου του Δευτέρου, ο οποίος και ευλόγησε την έλευσή μου στην Ελλάδα, προκειμένου να παρουσιάσω στην αγάπη σας μέρος της εισηγήσεώς μου για την αγιασμένη μορφή του μεγάλου και φλογερού Ιεραποστόλου του Πατριαρχείου Αλεξανδρίας και Πάσης Αφρικής, Αρχιμανδρίτου Χρυσοστόμου Παπασαραντοπούλου. Δράτω με τις ευκαιρίες να ευχαριστήσω από καρδιάς τον Σεβασμιότατο Μητροπολίτη Πατρών, Κύριο Χρυσόστομο, για την τιμητική πρόσκληση και την ολόκαρδη ευλογία της συμμετοχής μου σε αυτή την εκδήλωση των πρωτοκλητίων, που είναι αφιερωμένη στον νεοκαταταγέντα εις τας αγιολογικάς δέλτους της Εκκλησίας μας, Άγιον Ιεραπόστολο της Αφρικής, Χρυσόστομο Παπασαραντόπουλο. Επισημαίνουμε ότι ο Άγιος Χρυσόστομος είναι ο δεύτερος Χριστόστομος που κατετάγει στις δέλτους της Εκκλησίας, πρώτος ο Άγιος Χρυσόστομος Σμύρνης. Ο αγιασμένος γέροντας και μεγάλος Ιεραπόστολος Αρχιμανδρίτης Χρυσόστομος Παπασαραντόπουλος ακολούθησε τον δρόμο των Αγίων Αποστόλων, μετέβη στην Κατααφρική Εκκλησία και εκεί με την ενίσχυση του Παναγίου Πνεύματος έγινε φωτιστής των αγνών ψυχών των Αφρικανών αδελφών. Δεν τον αποθάρρυνε η σκέψη ότι είναι μόνος, τον ενέπνευσε ο λόγος του Ιερού Χρυσοστόμου, αρκεί εις άνθρωπος ζήλο πεπειρωμένος ολόκληρον διορθώσεστε δήμων. Παρά τις δυσκολίες που συναντούσε, η πορεία του ήταν σταθερή και το ιεραποστολικό του φρόνημα άκαμπτο, διότι βίωνε την παρουσία του Θεού σε κάθε του βήμα. Άλλωστε όλη του η ζωή την θεμελίωσε στο πρόσωπο του Κυρίου μας Ιησού Χριστού, ο οποίος είπε «Χωρίς εμού ου δύναστε ποιήν ουδέν». Ο πατήρ Χρυσόστομος Παπασαραντόπουλος γεννήθηκε το 1903 στο γραφικό χωριό Βασιλίτσιον της επαρχίας Πηλίας του νομού Μεσσηνίας. Ο πατέρας του ονομαζόταν Θεόδωρος και καταγόταν από το χωριό Ροϊνό της Αρκαδίας και ήταν κτηνοτρόφος. Η πρώτη σύζυγός του απέθανε νεαρά και αναγκάστηκε να έρθει σε δεύτερο γάμο μετά της Σταυρούλας Τριγουρέα, μετά της οποίας απέκτησε 3 τέκνα, τον Βασίλειο, την Παναγιώτα και τον Χρήστο. Αυτό ήταν το κοσμικό όνομα του πατρός Χρυσοστόμου. Ο πατήρ Χρυσόστομος σε μικρή ηλικία μένει ορφανός από πατέρα και η μητέρα του μένει μόνη της με 3 παιδιά. Την προστασία της οικογένειας αναλαμβάνει ο μεγαλύτερος γιος της χήρας Σταυρούλας, ο οποίος, προκειμένου να αντιμετωπίσει τις οικονομικές ανάγκες και χωρίς να λαμβάνει υπόψη του τις άριστες γραμματικές επιδόσεις του μικρού Χρήστου, που τότε φοιτούσε στην 3η τάξη του Δημοτικού Σχολείου, τον αποσύρει και το αναθέτει να βόσκει τα πρόβατα. Ο μικρός Χρήστος διαμαρτύρεται, επειδή φλεγόταν η ψυχή του για μάθηση, αλλά ο αδελφός του παρέμεινε ανένδοτος. Η φιλομάθειά του τον ανάγκασε στον ποιμενικό του σάκο, εκτός από το λιτό φαγητό του, να βρίσκει κανείς βιβλία, περιοδικά, εφημερίδες, τα οποία μελετούσε με πάθος. Επειδή το αποτέλεσμα ήταν να παραμελείται η εργασία και το κοπάδι και τα πρόβατα να προκαλούν ζημιές, ο αδερφός του τον τιμωρούσε συχνά. Αυτός όμως, ιδιαίτερα τις νυχτερινές ώρες, κάτω από το θαμπό φως του λιχναριού και μέσα στην απόλυτη ησυχία της νύχτας, επεδίδετο στη μελέτη. Όλοι θαύβαζαν την ισχυρά μνήμη, τις πολύπλευρες γνώσεις και τις εύστοχες απαντήσεις του. Σε ηλικία 15 ετών εγκαταλείπει το κοπάδι και κρυφά εγκαθίσταται στο μοναστήρι της Κορώνης για απερίσπαστη προσευχή και μελέτη. Η οικογένεια που πληροφορήθηκε το νέο τόπο διαμονής του νεαρού Χρήστου τον πίεζε να επιστρέψει στο σπίτι και εκείνος, προκειμένου να απαλλαγεί από τις συνεχόμενες πιέσεις, αναγκάζεται να αποχωρήσει από το μοναστήρι της Κορώνης και να εγκατασταθεί στο φημισμένο μοναστήρι του Παναγουλάκη. Τα χρόνια περνούσαν και ο νεαρός Χρήστος προέκοπτε στην άσκηση, στην προσευχή, στην αγρυπνία, στη μελέτη, στην επακοή και σε όλες τις αρετές. Ήρθε η ώρα που εκλήθη να υπηρετήσει την πατρίδα ο στρατιώτης.
Εκεί όλοι έβλεπαν ένα διαφορετικό στρατιώτη, συνετό, ήσυχο, υπάκουο, προσεκτικό σε κάθε του κίνηση, στρατιώτης που αναζητούσε χρόνο και για την προσευχή. Ο χρόνος κύλησε και ο Χρήστος απολύθηκε από το στρατό και επανέρχεται στην Μονή Παναγουλάκη, όπου αρχίζει με περισσότερο ζήλο την άσκηση και την αυτομόρφωσή του. Ο νεαρός Χρήστος καλείται από τον Μητροπολίτη Μεσσηνίας Μελέτιο να γίνει μοναχός και να χειροτονηθεί κληρικός. Την 4η Μαΐου του έτους 1926 χειροτονείται διάκονος και εν συνεχεία πρεσβύτερος με το όνομα Χρυσόστομος. Διορίζεται ηγούμενος της Ιεράς Μονής Γαρδικίου, όπου πήρε μαζί του και τη μητέρα του να τον περιποιείται, την οποία και έκυρε μοναχή με το όνομα Σεβαστιανή. Υπηρέτησε σε διάφορα μοναστήρια, ενορίες και χωριά της Μεσσηνίας με υποδειγματική αφοσίωση, υπακοή και ζήλο. Ο πατήρ Χρυσόστομος αργότερα πήγε στην Αθήνα και συγκεκριμένα στη Μονή Πετράκη και ενεγράφει ως αδελφός της Μονής. Μέχρι τότε είχε πάρει μόνο το απολυτήριο του Δημοτικού Σχολείου με εξετάσεις, χωρίς να φοιτήσει στο σχολείο, διότι είχε άριστη αυτομόρφωση. Ήταν αφιλοχρήματος, δίδασκε πως η ακτιμοσύνη είναι χαρά και ελευθερία, πράγμα το οποίο εφάρμοσε ο ίδιος, δίδοντας το δικό του μερίδιο από την πατρική του περιουσία στη φτωχότερη αδελφή του Παναγιώτα. Οι θεολογικές του γνώσεις, αν και δεν είχε σπουδάσει ακόμη την θεολογική επιστήμη, ήταν τέτοιες που κατοτρόπωνε πολλούς αιρετικούς. Την περίοδο της κατοχής υπηρετεί στην Έδεσα ως πρωτοσύγγελος. Στα δύσκολα εκείνα χρόνια της Ελλάδος, ο πατήρ Χρυσόστομος προσφέρει μεγάλες υπηρεσίες στον δοκιμαζόμενο λαό. Με θυσία διδάσκει, νουθετεί, εξομολογεί, παρηγορεί, εμψυχώνει, στηρίζει τους χριστιανούς που κινδυνεύουν να καμφθούν από τα δεινά της εποχής εκείνης. Ο άνθρωπος αυτός του Θεού, ο πατήρ Χρυσόστομος, πρικίζεται από τον Θεό με πολλά χαρίσματα και μεταξύ αυτών με το χάρισμα το προορατικό. Τα αδέλφια του μακαριστού Μητροπολίτη Κινσάσας κ. Νικηφόρου διηγούνται το εξής περιστατικό όπως το γνώριζαν από τους γονείς τους. Όταν ο μακαριστός Νικηφόρος σε νηπιακή ηλικία ήταν συνεχώς άρρωστος, οι γιατροί έλεγαν πως δεν θα ζήσει. Κάποια μέρα όμως αρρώστησε και πέθανε ένα αδελφάκι τελείως ξαφνικά. Ο πατέρας του πήγε και επισκέφθηκε τον πατέρα Χρυσόστομο, τον οποίον βρήκε στον κήπο να σκαλίζει. Ο πατέρας άρχισε να κλαίει για την απώλεια του παιδιού του. «Πατέρα Χρυσόστομε, γιατί ο Θεός μου πήρε το υγιές παιδί και όχι το άρρωστο, τον Γιώργο, δηλαδή τον πατέρα Νικηφόρο?» «Παιδί μου», του λέει ο πατήρ Χρυσόστομος, «ο Θεός τον άφησε τον Γιώργο γιατί θα σώσει πολλές ψυχές στον κόσμο». Το πτυχίο της Θεολογικής Σχολής Αθηνών το έλαβε στην ηλικία των 55 ετών. Επιπλέον κατήχε την γαλλική, αγγλική, λατινική και εβραϊκή γλώσσα. Η εντολή του Κυρίου προς τους μαθητές «Μη κτίσαστε Χριστό μηδέν άργυρον, μηδέν χαλκόνη σαζόνας ημών» είχε καταστεί βίωμά του. Δεν αγάπησε τα χρήματα, αλλά ζούσε πάντοτε λιτά και ό,τι χρήματα υπήρχαν στη τσέπη του τα διέθετε στους φτωχούς, αρρώστους και εμπερίστατους αδελφούς. Εκείνον το καιρό γνωρίζεται με φοιτητές από την Ουγκάντα, ιδιαιτέρως με τον Θεόδωρον Νιγιάμαν, μετέπειτα αρχιερέα του Πατριαρχείου Αλεξανδρίας. Από όσα ακούει, σχηματίζει την πεποίθηση ότι υπάρχει εκεί έδαφος ιεραποστολικής εργασίας. Μέσα του ανάβει η φλόγα της ιεραποστολής. Αυτή η φλόγα, αυτή η ευσεβής επιθυμία, κατατρώγει πλέον την καρδιά του. Μία φωνή ακούγεται στην καρδιά του. Μία φωνή που τον παροτρύνει να εγκαταλείψει την πατρίδα του και να μεταβεί στην Ουγκάντα για να αφιερώσει το υπόλοιπο της ζωής του στους Αφρικανούς αδελφούς. Αφού προσευχήθηκε και νήστεψε πολλές ημέρες, αφού παρεκάλεσε τον Θεό να το αποκαλύψει το θέλημά του με τους στίχους του ψαλμοδού, «Γνώρισον με Κύριε οδόν, ενή πορεύσουμε, ότι προσέ ήρα την ψυχή μου. Δίδαξον με του ποιήν το θέλημά σου, το πνεύμα σου το αγαθόν οδηγήσε με αργή ευθεία», πήρε την γενναία και τολμηρή απόφαση. «Με καλεί ο Θεός, τα αφήνω όλα πίσω μου, θα πάω να βοηθήσω τους εκεί αδελφούς». Πολλοί προσπάθησαν να τον αποτρέψουν.
κυρίως λόγω της έθραυστης υγείας του, για να λάβουν όλοι τη στερεότυπη απάντησή του. Μνήματα υπάρχουν και εκεί. Πρώτα θέλησε ο πατήρ Χρυσόστομος να μεταβεί στα Ιεροσόλυμα, εκεί όπου έζησε, δίδαξε, θυσιάστηκε και αναστήθηκε ο αρχηγός της πίστεώς μας. Εκεί άκουσε και ο πατήρ Χρυσόστομος μέσα στην καρδιά του την εντολή του Κυρίου. «Πορευθέντες μαθητεύσατε πάντα τα έθνη, βαπτίζοντες αυτούς εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος». Ο λόγος αυτός του Χριστού φέρει μια επανάσταση στην καρδιά του. Παρακαλεί τον Κύριο να τον ενισχύσει στη νέα του διακονία και αποφασιστικά φτάνει στο κέντρο του Πατριαρχείου μας, για να εμπιστευτεί την επιθυμία της καρδιάς του στον Πατριάρχη Χριστοφόρο, να ζητήσει την ευλογία του, την άδειά του και τις ευχές του. Ο πατήρ Χρυσόστομος ήταν μοναχός και κληρικός που πάντοτε ενεργούσε με την ευλογία του επισκόπου του και σε αυτή την περίπτωση δεν θα μπορούσε να ξεκινήσει κάποια ιεραποστολική εργασία χωρίς την ευλογία του Πατριάρχου Χριστοφόρου. Ο Πατριάρχης, βλέποντας μπροστά του ένα μυρκοκαμωμένο, ηλικιωμένο και φιλάστενο κληρικό, φοβήθηκε μη αποκάμει, μία ασθενήση γρήγορα και αποθάνει. Βλέποντας όμως το υπέρμετρο ζήλο του, δίνει την ευχή του να πορευθεί εκεί όπου τον πληροφορούσε η καρδιά του και να εργαστεί ιεραποστολικά. Ο πατήρ Χρυσόστομος βρίσκεται πλέον στην Καμπάλα, την πρωτεύουσα της Ουγκάντα. Οι δυσκολίες μεγάλες, τα χρήματά του ελάχιστα, οι ανάγκες πολλές. Ο ίδιος όμως δεν καταβάλλεται. Γράφει παντού επιστολές και ζητάει ενισχύσεις. Τον ενισχύουν φίλοι και γνωστοί, διάφορα σωματεία, αργότερα και η Εκκλησία της Ελλάδος, η οποία και εκτίμησε την πολύτιμη εργασία του. Το 1963 ιδρύθηκε στην πόλη της Θεσσαλονίκης ο Ιεραποστολικός Σύλλογος με την επωνυμία «Οι Φίλοι της Ουγκάντα» από τα πνευματικά του παιδιά και φίλους. Οι πρωτόγνωρες εμπειρίες και οι επιτακτικές ανάγκες που αντιμετώπισε ανάγκασαν τον πατέρα Χρυσόστομο να γράψει σε πνευματικούς του φίλους: «Βοηθήστε με, ο κόσμος εδώ δεν ψάγει την Ορθοδοξία, για τον Χριστό και συγχρόνως πεινά». Αμέσως ανταποκρίθηκαν σε αυτό το κάλεσμα και συγκρότησαν το πρώτο ιεραποστολικό σωματείο στην Ελλάδα με σκοπό να στηρίξουν ηθικά και υλικά την εκπλήρωση του ιεραποστολικού του έργου. Είναι ακούραστος. Παρά την κλονισμένη υγεία του τρέχει παντού προκειμένου να μεταφέρει το λυτρωτικό μήνυμα της Ορθοδοξίας σε όλο και περισσότερους τόπους. Στην ιεραποστολική του δράση βοηθά εξαιρετικά ο Θεόδωρος Νιγκιάμα, μετέπειτα επίσκοπος Τανζανίας. Με την εκμάθηση της γλώσσας Σουαχίλι επιδίδεται στη μετάφραση της Θείας Λειτουργίας, στις αποστολικές και ευαγγελικές περικοπές και σε διάφορες ακολουθίες. Επίσης μετέφρασε και ορθόδοξη κατήχηση, πολύτιμο σύγγραμμα για τους κατηχημένους και τους βαπτιζομένους. Το σχέδιο του Θεού όμως πολλές φορές είναι διαφορετικό από τις δικές μας σκέψεις και επιθυμίες. Η έδρα της Μητροπόλης μεταφέρεται στο Ναϊρόμπι, πρωτεύουσα της Κένια, και συνεχίζει εκεί με τον ίδιο ζήλο την ιεραποστολική του δράση. Επεκτείνεται σε πολλά χωριά της υπαίθρου. Οι εξορμήσεις του συνεχίζονται και στην Τανζανία. Οι αποστάσεις τεράστιες. Ο γέροντας Ιεραπόστολος τρέχει, δεν υπολογίζει κούραση, δυσκολίες, κινδύνους. Τον αναπαύει που καρποφορεί ο Λόγος του Θεού. Σε αυτό συντελεί και το δικό του φωτεινό παράδειγμα. Όλα για τη δόξα του Θεού και τη σωτηρία των ανθρώπων. Σε τι διαφέρει το δικό του παράδειγμα από τις ιεραποστολικές δράσεις των Αγίων Αποστόλων? Οι Αφρικανοί αδελφοί πείθονται στους λόγους του Πατρός, εγκαταλείπουν την ιδωλολατρεία και μεταβάλλονται σε τέκνα φωτόμορφα της Εκκλησίας. Ο ακούραστος εργάτης του Ευαγγελίου διανύει αποστάσεις, κατηχεί, βαπτίζει, παρηγορεί, στηρίζει και προσφέρει τα πάντα στους αγαπητούς του αδελφούς Αφρικανούς. Ο πατήρ Χρυσόστομος όμως φρόντιζε να αναζητά τους ανθρώπους εκείνους που θα τον ενίσχυαν στην ανέγερση ιερών ναών. Στην Κένια ανέλαβε και την ανέγερση πολλών ιερών ναών, όπως και του Ιερού Ναού του Αγίου Ελευθερίου. Στα εγγένεια του ιερού αυτού ναού, όπου οι άνθρωποι είχαν ενθουσιαστεί
από το πρωτόγνωρο για αυτούς γεγονός, ο πατήρ υποσχέθηκε στους πιστούς: «Εάν ο Θεός μας βοηθήσει, θα τις εκατοστήσουμε σε αυτήν την χώρα». Πολλές φορές οι ανθρώπινες αδυναμίες αποτελούν αφορμές ο Λόγος του Θεού να μεταφερθεί και σε άλλες περιοχές και χώρες. Ο πατήρ Χρυσόστομος δεν κάμπτεται από τα εμπόδια που αναφύονται εμπρός του και με συνοδεία τον ιεραποστολικό του ζήλο φτάνει μέχρι το τότε γνωστό Ζαΐρ, που σήμερα λέγεται Λαϊκή Δημοκρατία του Κονγκό. Οι ανάγκες μεγάλες τότε στο Κονγκό, λίγοι όμως οι άνθρωποι που θα έπρεπε να στηρίξουν το έργο. Ο θερισμός πολλής, οι δε εργάτη ολίγοι. Ο γέροντας υπήρξε ο θεμελιωτής της Ορθοδόξου Ιεραποστολής στη Λαϊκή Δημοκρατία του Κονγκό. Το Κολουέζι, η Κασέγγα, η Κινσάσα, η Κανάγκα έχουν πολλά να πούνε. Φτάνει στο Κολουέζι το Νοέμβριο το 1970 και ξεκινά το ιεραποστολικό του έργο. Μετά από λίγο καιρό, ο Μητροπολίτης Κεντρός Αφρικής Κυπριανός τον στέλνει στην Κατάγκα, όπου εργάστηκε τόσο για τους Έλληνες όσο και για τους Ιθαγενείς. Από την Κανάγκα οι Ιθαγενείς Προτεστάντες πληροφορήθηκαν για την παρουσία του πατρός Χρυσοστόμου στην Κατάγκα και έσπευσαν αρκετοί από αυτούς να τον παρακαλέσουν και να του ζητήσουν να μεταβεί στην Κανάγκα και να μεταφέρει και εκεί την Ορθοδοξία. Του μίλησαν και του είπαν πως τον περίμεναν χιλιάδες άνθρωποι, όπως έγραφε στον τότε ιερομόναχο Νικηφόρο Μικραγιαννανίτη και μετέπειτα Μητροπολίτη Κινσάσας. Ο αείμνηστος Μητροπολίτης Κινσάσας διατηρούσε από φοιτητής επικοινωνία με τον πατέρα Χρυσόστομο, με συνεχόμενη μεταξύ τους αλληλογραφία, επιστολές που υπάρχουν πολλές στο αρχείο της Μητροπόλεως Κινσάσας, και με την προσπάθεια των δύο ο πατήρ Νικηφόρος να κατέβει και να τον βοηθήσει. Ο λόγος που δεν τα κατάφερε ο μακαριστός Μητροπολίτης Κινσάσας να κατέβει κοντά στον Άγιο Γέροντα ήταν ανεξάρτητη της θελήσεώς του. Ο Άγιος Γέροντας πέρασε από την Κινσάσα το 1971 για λίγο καιρό και τότε οι Έλληνες προσπάθησαν να τον κρατήσουν κοντά τους. Μα ο πατήρ Χρυσόστομος είχε πιστεί πως έπρεπε να μεταβεί στην Κανάγκα. Έγραφε τότε στο μακαριστό Κινσάσας Νικηφόρο: «Παρά τα γεράματα και την κούραση, κάτι μπορώ ακόμη να κάμω. Σας δίδω την πληροφορία για να χαρείτε. Προσευχηθείτε δε όλοι οι πατέρες και αδελφοί, ιδιαιτέρως θερμά. Ήρθαν και ξαναήρθαν από τα ενδότερα του Κονγκό επιτροπές και με ζήτησαν να πάω κοντά των για να προσχωρήσουν ομαδικά στην Ορθοδοξία. Εύχεστε και προσεύχεστε». Ο πατήρ Χρυσόστομος έφτασε με το τρένο στην Κανάγκα αρχές του Οκτωβρίου του 1972, συνοδευόμενος από την αδελφή Όλγα. Τότε, όπως έγραφε ο μικρός τότε και μετέπειτα ιερεύς πατήρ Κύριλλος, κάλεσε τους αρχηγούς των σεκτών και έκανε μία συνεδρία παρόντος του τοπικού Υπουργού της Δικαιοσύνης και τους μίλησε για την Ορθοδοξία, λέγοντας μεταξύ των άλλων: «Αναζητήσατε την αλήθεια και σήμερον την ευρήκατε». Σημειώνει ο μακαριστός πλέον πατήρ Κύριλλος. Ήταν τόσο πιστικός, το κήρυγμά του ήταν σαν γάλα και μέλι που δεν είχαν ξανακούσει ποτέ, ούτε από τους Καθολικούς, ούτε από τους Προτεστάντες. Ο πατήρ Χρυσόστομος ξεκίνησε αμέσως τις πρώτες κατηχήσεις, βαπτίσεις, γάμους, θείες λειτουργίες και ιεραποστολικές εξορμήσεις. Στις 13 Δεκεμβρίου ο πατήρ Χρυσόστομος, συνοδευόμενος από την αδελφή Όλγα, ανεχώρησε για τον Μπουζουμάη. Κατά τη διαδρομή το αυτοκίνητο κόλλησε στην άμμο και προσπαθούσαν να το ξεκολλήσουν. Ο πατήρ Χρυσόστομος αποτραβήχθηκε λίγα μέτρα γιατί δεν ένιωθε καλά. Μια στιγμή η αδελφή Όλγα τον αναζήτησε και τον βρήκε να αιμορραγεί. Το μετακίνησα σε ένα ιατρείο στο πλησιέστερο χωριό και στη συνέχεια επανήλθαν στην Κανάγκα για να λάβει ο πατήρ Χρυσόστομος κατάλληλη αγωγή. Η κατάσταση της υγείας του βελτιώθηκε λίγο. Την 25η Δεκεμβρίου τέλεσε με πολλή δυσκολία την Θεία Λειτουργία, με την ταλαιπωρημένη φωνή του να υποδηλώνει την σοβαρότητα της καταστάσεώς του. Τη Δευτέρα 26 Δεκεμβρίου το πρωί εισήχθη στην κλινική της Κανάγκας. Την 29η Δεκεμβρίου παρέδωσε την αγιασμένη ψυχή του
στον εκλεκτό της καρδιάς του, τον Κύριόν μας Ιησού Χριστό. Οι Καναγκέζοι πιστοί ανέλαβαν τα της κηδείας του, με όποιες προσευχές γνώριζαν, με τα παραδοσιακά τους τραγούδια και έθιμα. Δεν βρέθηκε ορθόδοξος ιερεύς να τελέσει την εξώδιο ακολουθία του. Πραγματοποιήθηκε αυτό που έλεγε σε όσους του έλεγαν να γυρίσει στην Ελλάδα. Καλύτερα να πεθάνω άδοξος στην Αφρική, παρά έδοξος στο κελί μου, στην ησυχία μου. Δεν μπορώ να φύγω από εδώ, δεν θέλω, κάτι με κρατά. Πηγαίνοντάς τον στο κημητήριο της πόλης, καθολικοί ιερείς τους σταμάτησαν και τους παρεκάλεσαν να κάνουν αυτοί μία προσευχή στον πατέρα Χρυσόστομο, αφού δεν υπήρξε ορθόδοξος ιερεύς. Μετά από μέρες ήρθε από το Λομπουμπάσι ο Γενικός Αρχιερατικός Επίτροπος πατήρ Εμμανουήλ Τζοπάς και διάβασε επί του τάφου την νεκρόσιμη ακολουθία, λέγοντας στους νεοφωτίσους πιστούς: «Αδελφοί μου, ο νεκρός είναι ζών. Αυτό που συνέβη ήταν το θέλημα του Θεού». Πράγματι έφυγε ως μάρτυρας, έλεγε ο ίδιος. Εδώ χρειάζεται να μαρτυρήσουν μερικοί για να ξεκινήσει η ιεραποστολή μας. Ο ίδιος όχι απλώς έδωσε το αίμα του, αλλά κάθε κόπος, κάθε δυσκολία, κάθε πειρασμός υπήρξε και ένα μαρτύριο του Αγίου Πατρός. Το έργο του όμως δεν έμεινε στο κενό. Ο πατήρ Χαρίτων Πνευματικάκης, με τον οποίον είχε φιλική και πνευματική σχέση από τα παλαιά, από τότε που υπηρετούσα μαζί στην Έδεσα, αδελφός των θεολόγων Σωτήρ και ιεροκήρυξ της Μητροπόλεως Πατρών, τον διαδέχθηκε στο θεάρεστο αυτό έργο της Κανάγκας. Σε ένα από τα τελευταία του γράμματα στις 7 Νοεμβρίου το 1972 έγραφε στον τότε πατέρα Νικηφόρο και μετέπειτα Μητροπολίτη Κινσάσας: «Μα αν ήξερες την δεινή θέση που βρίσκομαι, γέρος πλέον και πολύ κουρασμένος εδώ, θα τα παρατούσες όλα και ακόμη θα ζητιάνευες για να βρεις τα έξοδα να έρθεις κοντά μου. Βρίσκομαι τώρα σχεδόν στο κέντρο της απέραντης αυτής χώρας και 70 και 100.000 Αφρικανών ζητούν να εισέρθουν στην Ορθόδοξη Εκκλησία μας. Τι να πρωτοκάμω, μάλιστα τόσο αδύνατος σε αυτό το πλήθος, και δεν είναι όλοι μαζί σε μια ενορία όπως στην Αθήνα και Θεσσαλονίκη, αλλά σκορπισμένοι σε μεγάλη έκταση. Εγώ βέβαια με το έλεος και τη δύναμη του σωτήρου μας Χριστού θα αγωνιστώ, διαθέτοντας και τις τελευταίες μου δυνάμεις στην έπαλξην αυτήν, και ίσως πεθάνω μαχόμενο στην πρώτη γραμμή. Μα εσύ, σαν παλικάρι, ανάλαβε τουλάχιστον να υπείς σε όλους τους φοιτητές και ιεροσπουδαστές μας, σε όλους τους νεωτέρους αγάμους κληρικούς μας, των παρακάτω στίχων του παλαιού Τυρταίου στους πολεμιστές της αρχαίας Σπάρτης. Τον διάβασα σε νεοελληνική μετάφραση όταν ήμουν μαθητής του Δημοτικού και τον θυμάμαι. «Εντροπή σας, από πίσω να είναι ο νιός και ο αδύνατος ο γέρος να πεθαίνει μπροστινός». Όχι πως αξίζω ή πως προσφέρω τίποτε, ένας μηδαμινός και ανάξιος εργάτης του Κυρίου που είμαι, αλλά γιατί έπρεπε πολλοί από τους φλογερούς νέους που αφοσιώνονται στον Χριστόν ή τουλάχιστον κάποιοι να βρίσκονται εδώ. Τις πολλές ευχές μου στους συμφοιτητές σου και καλή επιτυχία και πρόοδο. Ο αγώνας σας δεν είναι για μια θεσούλα με ένα πτωχό μυστάριον, αλλά για κάτι υψηλών και αιώνιων. Αυτό ήταν το εκκλησιαστικό ήθος του Αγίου Πατρός, πνευματικό, ταπεινό, με ολοκληρωτική αφοσίωση στο έργο που το φανέρωσε ο Θεός, με υπακοή στην Εκκλησία, με υπομονή, έτοιμος να πεθάνει για την αγάπη του Χριστού, καταφρονώντας κάθε τι κοσμικό, όλα για τη δόξα του Χριστού και τη σωτηρία των ανθρώπων. Για τον πατέρα Χρυσόστομο γράφει χαρακτηριστικά ο διάδοχός του και συνεργάτης του από τα παλαιά στην πόλη της Έδεσας, ο μεγάλος και αγιασμένος Ιεραπόστολος Αρχιμανδρίτης Χαρίτων Πνευματικάκης. Μισός άνθρωπος αυτός, με κλονισμένη υγεία, με σαρκείο ασθενικό, ισχνόφωνος και βραδίγλωσσος, στερημένος εξωτερικών εντυπωσιακών προσόντων,
χρειάζεται απέραντη τόλμη να διαθέτει και αλιτώσει αυταπάρνηση για αυτό το παράτολμο τόλμημά του. Την είχε και την διέθεσε. Γι' αυτό θείο καλυφθείς ο βραδίγλωσσος γνώφο, ερητόρευσε τον θεόγραφο νόμων μεταξύ των μαύρων και επευλήθη στη μαύρη Ήπειρο και ανεδείχθη ο παππούς και ο Άγιος της Αφρικής. Όμως τότε και πάντοτε δεν επηρεάζει και δεν κατακτά η ευγλωτία και η ρητορία, η ρόμη και η υγεία, το παράστημα και τα άλλα εξωτερικά φανταχτερά προσόντα, αλλά το πνεύμα, η αγιώτης, ο ζήλος, η αρετή, η κατά Θεόν ζωή, το παράδειγμα. Συνεχίζει ο Πατηχαρίτων. Όταν προετών το 1965 πήγε στην Ουγκάντα η Θεολογική Σχολή της Θεσσαλονίκης με τον κοσμήτορά της, τον μετέπειτα Αρχιεπίσκοπο Ιερώνυμο Κοτσόνη, σε μια δεξίωση στην Καμπάλα, ένας της ακολουθίας της Θεολογικής Σχολής παρετήρησε ότι ο πατήρ Χρυσόστομος ήταν πολύ καταβεβλημένος και εξέφρασε τη γνώμη ότι θα έπρεπε να επιστρέψει στην Ελλάδα πια. Τότε ο Αφρικανός Ορθόδοξος Ταγματάρχης της Αστυνομίας Ιωνάθαν Σεντεγκέγια παρεμβαίνουν είπε «Όχι, να μην φύγει ο πατήρ Χρυσόστομος, να μείνει εδώ, να πεθάνει στη χώρα μας, για να έχουμε κι εμείς ένα Άγιο Λείψανο, γιατί ο πατήρ Χρυσόστομος είναι Άγιος». Ταύτα έλεγε και έγραφε στο περιοδικό Πρωτόκλητος του Συλλόγου Ορθοδόξου Εξωτερικής Ιεραποστολής των Πατρών. Ο πατήρ Χαρίτων, στο περιοδικό Δράσεις το έτος 1973, έγραφε τα εξής για τον πατέρα Χρυσόστομο. «Τώρα έχουν και οι Ορθόδοξοι Αφρικανοί αδελφοί μας ένα Άγιο Λείψανο. Αυτό το λέγουν εκείνοι που τον έζησαν περισσότερο παντός άλλου, που τον αγάπησαν και τους αγάπησε περισσότερον παντός άλλου». Επίσης ο μακαριστός θεολόγος Αθανάσιος Φραγκόπουλος, της αδελφότητος θεολόγων Σωτήρ, έγραφε «Υπεδέχθησαν εις των ουρανών την μακαρίαν ψυχή του, πλήθος αγγέλων και αρχαγγέλων, δια να τον εντάξουν εις την χωρία των μεγάλων αγωνιστών της πίστεως και αποστόλων του Ευαγγελίου. Την ημέρα της κρίσεως και ανταποδόσεως εψυχέ των μαύρων αδελφών μας, οποίοι υπό του Πατρός Χρυσοστόμου αναγεννήθησαν δια του βαπτίσματος και ετράφησαν με τον άρτον της ζωής και εγαλοχήθησαν με τα νάματα της Ορθοδοξίας, θα αποτελούν στέφανον περίλαμπρον, ο οποίος θα τον κοσμεί και τον οποίον μαζί με τους 24 πρεσβυτέρους της Αποκαλύψεως θα καταθέσει και εκείνος ενώπιον του καθημένου επιθρόνου, δια να καθίσει και αυτός εις θρόνους ουρανίας δόξης και τιμής, περιβεβλημένος εν ηματίης λευκής, απολάβοντι ο τρόπος των μισθών, των πιστών και φρονίμων οικονόμων, διόσα υπέρ της δόξης του ουρανίου αρχηγού της Ορθοδόξου Εκκλησίας, επί 40 ετίαν όλην αόκνος ιερατικός διεικόνησεν. Έχουμε λοιπόν αφενός μεν τη συνείδηση των Εναφρική Ορθοδόξων ότι ο πατήρ Χρυσόστομος είναι Άγιος, αφετέρου δε την πίστη και την πεποίθηση μεγάλων εκκλησιαστικών μορφών, αλλά και γενικότερα του πληρώματος της Εκκλησίας περί της αγιότητος του Πατρός. Από όπου και αν πέρασε ο πατήρ Χρυσόστομος, άφησε φήμη Αγίου Μοναχού, κληρικού και Ιεραποστόλου. Η ζωή του ήταν πεντακάθαρη, σαν το απάτητο χιόνι, έλαμπε ως χρυσός και ως διαμάντι. Το πρόσωπό του ακτινοβολούσε φως, το φως του Χριστού. Το πέρασμά του σκορπούσε ευωδία, την ευωδία του Χριστού. Ο πνευματικός λόγος του ήταν πύρινος, αλλά και γλυκής και παρήγορος και αναπαυτικός. Οι Αφρικανοί αδελφοί μας τον αγάπησαν ως πραγματικό τους πατέρα, γιατί ήταν πατέρας, γιατί για αυτούς ξενιτεύτηκε. Τα άφησε όλα πίσω, όπως και οι Απόστολοι του Χριστού, να κερδίσει τις αγνές καρδιές των Αφρικανών, μάλλον ο Χριστός να τις κερδίσει. Έδωσε εξετάσεις ως Ιεραπόστολος ο πατήρ Χρυσόστομος και πέρασε με άρεστα. Ακολούθησε πιστά τους λόγους του Αγίου Ιωάννου του Χρυσοστόμου. Ο σπουδάζων εξαρπάσε αδελφών εκ της φάνικος του διαβόλου, μιμείται των Θεών. Και υπεύθυνος γαρέκας του Σιμών
της του πλησίον σωτηρίας εστί. Ο Πατήρ Χρυσόστομος κατέστη πρότιμο προσφοράς και θυσίας. Η απέτηση για πρότυπα είναι πόθος και αίτημα δυνατό κάθε ανθρώπου, κάθε τόπου και κάθε εποχής. Έτσι η Αφρικανική Ήπειρος δύναται να ατενίζει στη μορφή του Αγίου Ανδρός και να αντιγράφει την χριστομίμητη πολιτεία του, διότι η αγιότητα είναι δυνατή σε όλους με τη χάρη του Θεού εντός της Εκκλησίας, η οποία είναι εργαστήριον αγιότητος. Ένας άνθρωπος όπως ο Πατήρ Χρυσόστομος, ο οποίος τήρησε το Λόγο του Θεού, «Άγιοι έσαστε ότι εγώ Άγιος Κύριος ο Θεός», και δίδαξε λόγο και έργο την πορεία από το κατοικώνα εις το καθομοίωση, αξίζει να τεθεί επί την ιχνίαν, ή να λάμπει πάση της ενδιοικία, όπως είδωσιν τα καλά έργαν οι άνθρωποι και δοξάσουσιν τον Πατέρα αυτόν τον εν της ουρανής. Ασφαλώς και στην αγαπώσα καρδιά του Πατριάρχου μας και όλων ημών, το συγκροτούντον την Ιερά Σύνοδο του Παλαιφάτου Πατριαρχείου Αλεξανδρίας, το Πατριαρχείο του Αποστόλου και Ευαγγελιστού Μάρκου, στις καρδιές όλων μας, η φωνή του Κυρίου μας φωνάζει ότι ο Πατήρ Χρυσόστομος είναι Άγιος. Το Πατριαρχείο μας που από τον πρώτον αιώνα έως σήμερα ευαγγελίζεται και κηρύσσει Ιησούν Χριστόν και τούτον εσταυρωμένον και αναστάντα, το Πατριαρχείο μας με το οποίο ανέδειξε χιλιάδες Αγίους, ιεράρχες, ομολογητές, ασκητές μάρτυρες, συνεχίζει να αναδεικνύει, οι οποίοι και στολίζουν το Πατριαρχείο μας και την Ορθόδοξη Εκκλησία μας. Σεβασμιότατε, θεοφιλέστατε, αγαπητοί αδελφοί, η Ιερά Σύνοδος του Παλαιφάτου Πατριαρχείου Αλεξανδρίας και πάσης Αφρικής, λαμβάνοντας υπόψη του όλα όσα υπόθηκαν κατά την ταπεινή μου εισήγηση, κυρίως όμως έχοντας δυνατή την συνείδηση των πιστών της Εκκλησίας περί της αγιασμένης και αθεωμένης προσωπικότητος του Αγίου Πατρός, προέβη κατά την τελευταία συνεδρίασή της στην Αγιοκατάταξη του Πατρός Χρυσοστόμου. Προσωπικά εξητώ την επίοικιά σας για όσα πιθανώς αθελήτως πάντως αστόχησα στην ταπεινή μου κατάθεση ενώπιό σας και σας παρακαλώ να εύχεσαι ώστε η Θεία Χάρις, η πάντοτε τα ασθενή θεραπεύουσα και τα ελείποντα αναπληρούσα, να κρατεώνει όλους μας και διαπρεσβειών του Οσίου Αρχιμανδρίτου και Μεγάλου Ιεραποστόλου της Αφρικής, Χρυσοστόμου Παπασαραντοπούλου, να ενισχύει τους σημερινούς Ιεραποστόλους της Αφρικής και να αναδεικνύει νέους Ιεραποστόλους στην διακονία αναρρύθμιτων ανθρώπων του Πανσέπτου Πατριαρχείου Αλεξανδρίας, οι οποίοι διψούν για την αλήθεια και την Ορθοδοξία. Άγιε του Θεού Μεγάλε Ιεραπόστολε και φωτιστά της εν Αφρική Εκκλησίας, πρέσβευε το ελεήμονι Θεό, είναι απτεσμάτων άφεση παράσχει τις ψυχές ημών. Σας ευχαριστώ. Fedra
Άγιε Πατρών, Σεβασμιότατη Μητροπολίτη Κισάσας, κύριε Θεοδόσιε, Θεοφιλέστατε Επίσκοπε, κύριε Χρύσανθε, σεβαστοί πατέρες, κύριε Στρατηγέ, αγαπητοί αδελφοί και αδελφές. Θα αρχίσω με κείμενο που έγραψε στην Κανάγκα ο αείμνηστος πατήρ Χαρίτων Πνευματικάκης. Στις 29 Δεκάτου 1972 έπεσε μαχόμενος ο Ιεραπόστολος Αρχιμανδρίτης Χρυσόστομος Παπασαραντόπουλος. 13 χρόνια εκράτησε αναπεπταμένη τη σημαία της Ορθοδοξίας στην Ανατολική και Κεντρική Αφρική. Η Κανάγκα του Ζαΐρα δέχτη το ειρηνικό σκήνος του. Εκεί επάνω στον φιλοτεχνηθέντα τάφο του, ένα σταυρός τρόπεων της θυσίας και της νίκης μαρτυρεί την αιτία του θανάτου του. Απέθανε εδώ κηρύσσοντας Χριστόν. Στο νοσοκομείο της Κανάγκα πέθανε. Τη σφαίρα όμως του θανάτου την πήρε στο δρόμο του καθήκοντος της Ιεραποστολής. Και έτσι εξασθενημένος πια και πολύ ταλαιπωρημένος, δεν μπορούσε να ησυχάσει, να αναπαυθεί. Συνεχώς ήθελε να κινείται, να φέρει παντού το μήνυμα της Ορθοδοξίας. Πήρε λοιπόν το αυτοκίνητο της Ιεραποστολής μια μέρα για να πάει με την αδελφή Όλγα Παπασαράντου στο Μπουζιμάι, πόλη μεγάλη, 200 χιλιόμετρα απέχουσα της Κανάγκα. Ο δρόμος ήταν άθλιος, χωματόδρομος, με μύριους λάκους, λακκούβες, λάσπες, δύσβατος και σε μεγάλα κόμμα καμιόνια που κάνουν την διαδρομή σε 7 ως 8 ώρες και πλέον. Όμως δεν εδίστασε. Πρέπει να πάμε. Δεν βρέθηκε κανείς να τον εμποδίσει. Στις 13 Δεκεμβρίου πήραν συνοδεία 2 εντόπιους και ξεκίνησαν. Στον δρόμο όμως, σε τέτοιον δρόμο, με τα συνεχή την άγματα του αυτοκινήτου, ο πατήρ Χρυσόστομος δεν άντεξε. Έπαθε μια κατάσχετη ρινορραγία. Έπιασε συγχρόνως και μια ραγδαία αφρικανική βροχή. Εδώ όταν βρέχει τις περισσότερες φορές σχίζεται ο ουρανός από τις συνεχείς αστραπές. Σύεται η γη από τις τρομερές βροντές και τους απέσιους κεραυνούς και θαρρείς πως θα γίνει η συντέλεια του κόσμου. Αναγκάστηκαν δερόμενοι υπό της βροχής πεζοί, γιατί το αυτοκίνητο είχε κολλήσει στις λάσπες, να πάνε στο πλησιέστερο χωριό για τις πρώτες βοήθειες. Την επομένη, σε κακά χάλια, γύρισε στην Κανάγκα. Με όλα τα αυτά, ο πατήρ Χρυσόστομος λειτουργήσε τα Χριστούγεννα και την επομένη μέρα. Κατόπιν, εφόσον η αιμορραγία δεν σταματούσε, εισήχθη στις 27 Δεκεμβρίου στο νοσοκομείο. Εκεί στις 29 του ιδίου μηνός Δεκεμβρίου του 1972 το βράδυ παρέδωσε το πνεύμα ήρεμα, χωρίς πόνους, στεναγμούς, κραυγές, όλος αθόρυβα, καθή στιγμή δεν έδινε την εντύπωση ότι επίκειται το μοιραίο, ως διηγείται η αδελφή Όλγα Παπασαράντου, που ευρίσκεται διαρκώς κοντά του στο νοσοκομείο, μόνο που επανέλαβε 3 φορές στην αδελφή. Με τα 3 ημέρες θα συμβούν μεγάλα πράγματα. Αλλά τι πράγματα δεν μπορούσε να εννοήσει εκείνη. Και όντως, με τα 3 ημέρες από τις εισόδους στο νοσοκομείο, απεβίωσε. Η κηδεία έγινε την επομένη υπό καθολικού ιερέως. Δυστυχώς δεν υπήρχε πλησίον ορθόδοξος ιερεύς. Θα χρειαζόταν ημέρες για να έρθει, πράγμα αδύνατον. Ο πατήρ Χρυσόστομος έκανε το χρέος του. Έριξε το σπόρο της Ιεραποστολής ποτισμένων με 13 μόχθων, στερήσεις, κινδύνους, πικρίες και τέλος το αίμα του. Μια μέρα θα φυτρώσει. Όμως μέχρι να φυτρώσει και να φανούν οι καρποί, μπορεί να πούν πολλοί. Και τι έκανε ο πατήρ Χρυσόστομος στην Αφρική 13 χρόνια, τι άλλο ένας άλλος θα μπορούσε να κάνει πιο μεγάλο, πιο πολύ, τι άλλο μπορεί να προσφέρει κανείς πιο μεγάλο, πιο πολύ από τη ζωή του. Το καλοκαίρι του 1977 βρέθηκε ο Μιλών πάλι στην Κανάγκα για δεύτερη φορά, προκειμένου να ενισχύσει τον πνευματικό μου πατέρα με τις ταπεινές μου γνώσεις, όπως συνέχισα και τα επόμενα χρόνια. Από το 1973 μέχρι το 1981 ο πατήρ Χαρίτων αγωνιζόταν μόνος του στην Κανάγκα με μοναδική συμπαραστάτη, την αδελφή Όλγα, ευλογημένη γυναίκα, σκήτρια και ιεραπόστολο όπως την αποκαλούσε. Ο πατήρ Χαρίτων όταν πήγε στην Κανάγκα αναζήτησε να βρει τον τάφο του πατρός Χρυσοστόμου και να βάλει προσωρινά ένα ξύλινο σταυρό μέχρι να κατασκευάσει το απέριτο μνημείο του. Έχοντας κάποιες σκέψεις στο νου μου, του πρότεινα με διάκριση. «Πάτρε μου, το μνημείο είναι απλό. Μήπως θα έπρεπε να κάνουμε ένα καλύτερο αντάξιο για τον πατέρα Χρυσόστομο?»
Το δέχτηκε. Το μικρό και απέριτο μνημείο του πατρός Χρυσόστομου είχε υποστεί φθορές. Έτσι αποφασίστηκε να κατασκευαστεί από την αρχή πέτρινο και μεγαλοπεπέστερο σε ένδειξη αγάπης και ευγνωμοσύνης στον πρωτοπόρο Ιεραπόστολο. Στις 7 Σεπτεμβρίου 1977, παραμονή του γενεσίου της Θεοτόκου, αφού διαβάστηκε τρισάγιο από τον πατέρα Χαρίτωνα και τους δύο πρώτους ιερείς που είχαν χειροτονηθεί πριν λίγες ημέρες, με την παρουσία της αδελφής Όλγας και του ομιλούντος, πραγματοποιήθηκε με βλάβεια η εκταφή των λειψάνων του πατρός Χρυσοστόμου. Θα ήθελα να επισημάνω ότι έχουν δημοσιευθεί διάφορες ανακρίβειες, άσχετες από την αλήθεια, που ο Άγιος θα ήθελε να αποσυρθούν, και τα λέω αυτά επειδή ήμουν παρόν. Έτσι, την είσοδο του πατρός Χρυσοστόμου στο ναό συνόδευσαν, τα ορστά τοποθετήθηκαν μέσα σε ένα γερό και από αφρικανικό ξύλο κυβότιο και μεταφέρθηκαν στον πρώτο ναό του Αγίου Ανδρέου για να φυλαχθούν μέχρι ότου τελειώσει η κατασκευή του νέου μνημείου. Όλα έγιναν απλά και αθόρυβα. Κανείς σχεδόν δεν το αντιλήφθηκε. Τη στιγμή που γινόταν η μεταφορά, δονούσαν στον αέρα ψαλμοδίες της χοροδίας που έκανε μαθήματα στο περιστήλιο του ναού. Έτσι, την είσοδο του πατρός Χρυσοστόμου στο ναό συνόδευαν όχι πένθυμοι ήχοι, αλλά λειτουργική ύμνη. Η αδελφή Όλγα έδειχνε περισσότερο συγκινημένη. Τα μάτια της είχαν βουρκώσει. Ποιος ξέρει τι σκηνές περνούσαν στο νου της από την εποχή που ζούσε κοντά του και συνέπασχε με τους κόπους και τις αγωνίες του ιεραποστολικού του έργου. Τους συναισθηματισμούς διέκοψε η φωνή του πατρός Χαρίτωνος, που ακούστηκε να λέει δυνατά, τριαμβευτικά, ίσως χαρούμενα: «Πατέρ Χρυσόστομε, είσαι στο ναό του Αγίου Ανδρέου», σαν να ήθελε να τον βεβαιώσει για όσα είχαν δημιουργηθεί στον τόπο που εκείνος εγνώριζε, αγάπησε και τέλος θυσιάστηκε. Ναι, χωρίς να το αντιληφθεί, είχε πετάξει πνευματικά ο πατήρ Χαρίτωνος στον ουράνιο χώρο όπου υπάρχει ο θρίαμβος και συνομιλούσε με τον πατέρα Χρυσόστομο. Τότε ο Μιλών, που κρατούσε στα χέρια του το κυβότιο με τα λείψανα του γενναίου Ιεραποστόλου, το απόθεσε ασυναίσθητα στα σκαλοπάτια του δεσποτικού θρόνου. Κατόπιν τοποθετήθηκαν στο ιερό βήμα. Για την κατασκευή του μνημείου προσφέρθηκαν και δούλεψαν πολλά χέρια, ώστε να τελειώσει σε 15 μέρες. Οι ιερείς, ο διάκονος και όλα τα στελέχη της Εκκλησίας βοήθησαν για να ευπρεπιστεί ο γύρω χώρος και να φοιτηθούν λίγα άνθη. Στο κεντρικό κημητήριο της Κανάγκα, στην είσοδό του, επρόβαλε επιβλητικό το μνημείο του πατρός Χρυσοστόμου. Ένα ωραίο εικονοστάσι επάνω, μέσα στο οποίο τοποθετήθηκε η εικόνα του Χριστού, για να ξεχωρίζει από όλα τα άλλα. Σε μια τσιμεντένια επιφάνεια μπροστά είχε γραφεί προσωρινά με λευκό χρώμα στη γαλλική η επιγραφή «Αρχιμανδρίτης Χρυσόστομος, γεννήθη στην Ελλάδα το 1903. Απέθανε εδώ, 29/12/72, αναγγέλλοντας Χριστόν». Από την Ελλάδα πρωτόκριτος, που ανέβαλε όλες τις δαπάνες, έστελνε ένα κομμάτι πεντελικό μάρμαρο με χρυσωμένα γράμματα, ώστε να μένει στο πέρασμα του χρόνου στον τάφο του πατρός Χρυσοστόμου, ανεξίτηλος ο τρόπος του θανάτου του. Απέθανε εδώ αναγγέλλοντας Χριστόν. Έπειτα από χρόνια υπήρξαν λόγοι που αναγκάστηκαν να μεταφέρουν τα οστά του σε νέο μνημείο, πίσω από το ιερό του παλαιού ναού του Αγίου Ανδρέου. Δίπλα ετάφηκε ο αείμνηστος πατήρ Χαρίτων. Σε λίγες μέρες τα λείψανα του Αγίου Χρυσοστόμου θα τοποθετηθούν σε λειψανοθήκη και θα μεταφερθούν στον νέο ιερό ναό του Αγίου Ανδρέου πριν την εορτή του στις 30 Νοεμβρίου, όπου θα τα προσκυνούν οι ευλαβείς μαύροι αδελφοί με τις λευκές ψυχές, όπως αποκαλούσε ο νέος Άγιος. Στις 8 Οκτωβρίου 25 χτύπησαν, χαρμόσαν οι καμπάνες του Ιερού Ναού του Αποστόλου Αγίου Ανδρέου του Συλλόγου Ορθοδόξου Ιεραποστολής ο Πρωτόκριτος στην Πάτρα, όταν αγκέρθη η αγιοκατάταξη του πρωτοπόρου Ιεραποστόλου του 20ου αιώνα, ο Σίου πατρός Χρυσοστόμου Πασαρδοπούλου, με καταγωγή από τον βασιλεί της Μεσσηνίας. Μας πλημμύρισε ανίποτη χαρά αυτή η απόφαση της Ιεράς Συνόδου του Πατριαρχείου Αλεξανδρίας και Πάσης Αφρικής, κατόπιν εισηγήσεως του μακαριωτάτου Πατριάρχου Κυρίου Θεοδόρου Β, που είναι η αρχή για την αναγνώριση των πρώτων Αγίων των ημερών μας,
που θυσιάστηκαν στην Αφρική διαδίδοντας την Ορθοδοξία. Ο μακαριστός πατήρ Χαρίτων Πνευματικάκης, ιεροκήρυκας της Ιεράς Μητρόπολης Πατρών, είχε δεσμούς πνευματικής φιλίας με τον Άγιο Χρυσόστομο. Συνυπηρέτησαν τα δύσκολα χρόνια του 40 και μετά στην Ιερά Μητρόπολη Εδέσης. Ο πατήρ Χρυσόστομος ως πρωτοσύγγελος και ο πατήρ Χαρίτων ως ιεροκήρυκας. Αντιμετώπιζαν κινδύνους μέχρι θανάτου με τόλμη και παρησία, ώστε να εμπνέουν νέους και ενήλικες να μην δειλιάζουν μαχόμενοι υπερπίστεως και πατρίδος. Το 1960 ο πατήρ Χρυσόστομος αποφάσισε να φύγει για την Αφρική, υπακούοντας την εντολή του Κυρίου. Πορευτέντες μαθητεύσατε πάντα τα έθνη, βαπτίζοντες αυτούς εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Να σημειώσω, έτσι τώρα μου ήρθε στο μυαλό, ότι εγγράφηκε από τον κύριο Παπαθεοδόρου, εδώ τον συμπολίτη μας, Παναγιώτη, ότι ήταν συμφοιτητές με τον Πανάγιο Χρυσόστομο. Και σαν συμφοιτητές που ήσαν, ήθελε, συγγνώμη, μου φύγε από το μυαλό. Συγγνώμη. Λοιπόν, συνυπηρέτησε ο πατήρ Χρυσόστομος, λοιπόν, και με τόλμη και παρησία ώστε να εμπνέουν νέους και λίγοι. Το 1960 ο πατήρ Χρυσόστομος αποφάσισε να φύγει για την Αφρική, υπακούοντας την εντολή του Κυρίου. Το διάβασα αυτό. Λοιπόν. Ο πατήρ Χαρίτων έπειτα από διακονία σε πόλεις της Μακεδονίας έφτασε στην Πάτρα και συνέχισε το εμπνευσμένο έργο του, ώστε η τόλμη και το θάρρος του στους αγώνες για την ορθή βίωση του Ευαγγελίου να είναι αδιάκοπη. Του έγραφε ο πατήρ Χρυσόστομος να μεταβεί, να τον βοηθήσει στην Αφρική. Ο πατήρ Χαρίτων μάλιστα το 1972 μίλησε εδώ στη χριστιανική στέγη, στην χριστιανική εστία, με θέμα «Γιατί δεν επεκράτησε ακόμα σε όλη τη γη ο χριστιανισμός» και συνεκλώνησε αναφέροντας ότι οι απικιοκράτες αιρετικοί διαδίδουν τον χριστιανισμό και αποκτούν ωφέλη. Αλλά μόνο ένας ορθόδοξος ιεραπόστολος, ο πατήρ Χρυσόστομος Παπασαραντόπουλος, παρά την αδυναμία του από πλευράς υγείας, βρίσκεται στην Αφρική και ζητεί συνεργάτες να τον βοηθήσουν. Ανέφερε πολλά θαυμαστά γεγονότα, τα οποία αφύπνισαν τους ακροατές. Η ομιλία έγινε αφορμή από τον κύκλο μελέτης Αγίας Γραφής Επιστημόνων, που είχε συγκροτήσει και υπό την πνευματική καθοδήγησή του λειτουργούσε να ιδρυθεί ο Σύλλογος Ορθοδόξου Ιεραποστολής ο Πρωτόκριτος, με σκοπό να ενισχύσει τον πατέρα Χρυσόστομο και όπου γης θα διαδίδει η Ορθοδοξία. Ο πατήρ Χρυσόστομος τα Χριστούγεννα του 1972 έγραψε επιστολή στον πατέρα Χαρίτωνα, ζητώντας του να μεταβεί στην περιοχή αυτή να τον βοηθήσει, διότι έβλεπε το έδαφος πρόσφορο για τη σπορά του Θείου Λόγου, αλλά με τα προβλήματα υγείας που αντιμετώπιζε ήθελε βοήθεια προκειμένου να ανταποκριθεί. Ο νεοίδρυτος τότε σύλλογος του Πρωτοκλήτου είχε στείλει επιστολή στον πατέρα Χρυσόστομο και ανέμενε απάντηση για να τον βοηθήσει. Όμως συνέβη το απροσδόκητο. Ήρθε η είδηση ότι έφυγε για την αιωνιότητα στις 29 Δεκεμβρίου 1972. Λίγο αργότερα η αδελφή Όλγα Παπασαράδου, η ασκήτρια και ιεραπόστολος, όπως να αποκαλούσε ο πατήρ Χαρίτων, η οποία τα 3 τελευταία έτη διακονούσε το θείο της, πατέρα Χρυσόστομο, ως νοσηλεύτρια, ήρθε στην Πάτρα για να του μεταφέρει την επιθυμία του λίγο πριν παραδώσει το πνεύμα στον ουράνιο πατέρα. Να πας στην Πάτρα, να συναντήσει τον πατέρα Χαρίτωνα και να του πεις να έρθει στην Κανάγκα να συνεχίσει τη διάδοση της Ορθοδοξίας, γιατί χιλιάδες ψυχές περιμένουν να κατηγηθούν στην ορθή πίστη. Ο πατήρ Χρυσόστομος, ο πατήρ Χαρίτων, συγκλονίστηκε και είπε ότι δεν πέτυχε όσο ζούσε ο πατήρ Χρυσόστομος, το κατάφερε με το θάνατό του. Έπειτα από λιγόμενη προετοιμασία ανεχώρησε στις 5 Ιουλίου 1973 αθόρυβα για την Αφρική, αφού την προηγουμένη μέρα προσκύνησε στον Ιερό Ναό του Αγίου Ανδρέου τον Τάφο και την Αγία Κάρα του, ζητώντας την ευλογία του. Συνάντησε εκεί λιγότερους από 30 πιστούς που είχε βαπτίσει ο πατήρ Χρυσόστομος σε οικία που είχε διαμορφώσει σε ναό, διότι στην Κανάγκα έμενε μόνο 3 μήνες. Ο πατήρ Χαρίτων, φτάνοντας στην Κανάγκα, αγωνίστηκε και οικοδομήθηκαν ναοί, ιατρείο και τα περίφημα σχολεία φως εθνών, αψηφώντας κινδύνους
μέχρι θανάτου. Φεύγοντας για τους ουρανούς, άφησε πίσω του 30.000 βαπτισμένους πιστούς και 12 ιερείς. Ήταν ο δεύτερος πρωτοπόρος ιεραπόστολος. Ακολούθησαν κατόπιν και άλλοι στα βήματα των δύο Αγίων προσωπικότητων, με πρώτο διάδοχό τους το πνευματικό τέκνο τους, πατέρα Ιγνάτιο Μαντελίδη, μετέπειτα Μητροπολίτη Κεντρός Αφρικής και κατόπιν Πενταπόλεως, όπως ευστόχος τον ονόμασε ο Μακαριότατος Πατριάρχης Αλεξανδρίας και Πάσης Αφρικής, κύριος Θεόδωρος Β, που επί των μερών της Πατριαρχίας του η Ορθοδοξία διεδόθη στις περισσότερες χώρες της Αφρικής. Με την καθοδήγηση του πατρός Χαρίτωνος, ο Πρωτόκητος δεν έπαυσε να στηρίζει το ιεραποστολικό έργο στα έθνη. Ο πατήρ Χαρίτων, έπειτα από ακατάπαυστους ιεραποστολικούς αγώνες 25 ετών, λίγη ώρα πριν φύγει για τον ουρανό, έχοντας μεταλάβει των αχράντων μυστηρίων την Τετάρτη Κυριακή των Νηστιών Αγίου Ιωάννου της Κλίμακος, 29 Μαρτίου 1998, φώναξε: «Χτυπάτε τις καμπάνες της Ορθοδοξίας σε όλη την Αφρική, σε όλη την Αφρική, σε όλη την Αφρική. Χτυπάτε τις καμπάνες της Ορθοδοξίας, της Ορθοδοξίας, της Ορθοδοξίας». Σήμερα ηχούν οι καμπάνες της Ορθοδοξίας στις περισσότερες χώρες της Αφρικής και άλλων υπήρων. Ο Σύλλογος του Πρωτοκλήτου συνετέλεσε επίσης στην τιμητική εκδήλωση των αποκαλυπτηρίων πρωτομής του πατρός Χρυσοστόμου στη γενέτειρά του Βασιλίτσι της Ιεράς Μητροπόλεως Μεσσηνίας από τον μακαριστό Μητροπολίτη Χρυσόστομο Θέμελη, και τα μέλη του παρευρέθηκαν στην τελετή. Ο Μητροπολίτης Κένιας κ. Μακάριος και έξαρχος πάσης Ανατολικής Αφρικής, ο οποίος συλλογραφούσε με τον πατέρα Χρυσόστομο και τον πατέρα Χαρίτωνα, γράφει στο περιοδικό Φως Εθνών που κυκλοφόρησε πριν λίγες μέρες: «Δύο ιεραποστολικοί ήρωες του 20ου αιώνα. Μία προσωπική σκέψη. Στην εξελισσόμενη ιστορία της Εκκλησίας μας στην Αφρική, ο 20ος αιώνας υπήρξε εποχή θαυμάτων. Το Ορθόδοξο Πατριαρχείο Αλεξανδρίας και Πάσης Αφρικής εκλήθη από τον Θεό να επεκτείνει το Ευαγγέλιο της σωτηρίας σε αυτήν την μεγάλη ήπειρο, κομίζοντας ελπίδα μεταμόρφωση και ενότητα μεταξύ των πολλών λαών και φυλών της. Στο κέντρο αυτής της θείας ιστορίας ξεχωρίζουν δύο ιεραποστολικοί ήρωες και φίλοι, άνδρες που θυσιάσαν τη ζωή τους για να σπείρουν την Ορθοδοξία στο αφρικανικό έδαφος, ώστε να ανθίσει και να καρποφορήσει. Ομιλώ για τον Αρχιμανδρίτη Χρυσόστομο Παπασαραντόπουλο και τον Αρχιμανδρίτη Χαρίτωνα Πνευματικάκη. Θα μπορούσα να πω πολλά ακόμα, όμως θα σας διαβάσω τις τελευταίες σκέψεις του πατρός Χαρίτωνος από τον επίλογο που έγραψε σε πονημάτιο για τον πατέρα Χρυσόστομο. Ο πατήρ Χρυσόστομος έκανε την απαρχή, άνοιξε το δρόμο, ύψωσε τη φωνή, εκάλεσε, παρεκάλεσε, προέτρεψε απεγνωσμένα. Βοηθήστε, ξεκινήστε, τρέξτε. Τώρα πια δεν μπορεί. Έκλεισε το στόμα του, απέθανε. Αλλά όχι, η φωνή του δεν πέθανε. Η κραυγή του τώρα ενδυνάμωσε. Μέσα από τον απέριτο τάφο και άγνωστο, στα βάθη της Αφρικής, δεν θα πάψει πιο έντονα να ακούγεται και να μας κράζει. 2,5 δισεκατομμύρια συνάνθρωποι μας δεν γνώρισαν ακόμη τον Χριστό. Σε τούτο συντρέχουν πολλοί λόγοι, αλλά σε εσάς πέφτει ο μεγαλύτερος. Εμείνατε αδιάφοροι, δεν σκοτιστήκατε καθόλου, αν αυτοί δεν εγνώρισαν το φως το αληθινό των Χριστών. Δεν έκανατε τίποτε για να τον γνωρίσουν. Έλληνες και Ελληνοπούλες, Ορθόδοξοι Χριστιανοί αν είστε, μην αδιαφορείτε άλλο, μην κάθεστε αναπαυμένοι. Σηκωθείτε, δώστε ό,τι έχετε για την εξάπλωση του Ευαγγελίου στους ανευαγγελίστους αδελφούς μας που διψούν για τον Χριστό. Ορθόδοξοι Χριστιανοί αν είστε, αποφασίστε. Χωρίς ιεραποστολή στα έθνη, τι Έλληνες και τι Χριστιανοί είστε. Ήθε ο Παντοκράτορ Κύριος διαπρεσβειών του Οσίου και Θεοφόρου Πατρός Χρυσοστόμου, του πρωτοπόρου Ιεραποστόλου και φωτιστού της Αφρικανικής Υπήρου, να φωτίζει ολόκληρο τον κόσμο και να ενισχύει τους Ιεραποστόλους, οι οποίοι ευαγγελίζονται με ένθιο ζήλο τους μακράν του Χριστού αδελφούς μας. Σας ευχαριστώ. Σεβασμιότατε, σας παρακαλούμε να επισφραγίσετε την απόψινή εκδήλωση ως οικοδεσπότης και εμπνευστής των πρωτοκλητίων που μας δίδεται την ευκαιρία τόσες ευλογίες να έχουμε.
Δόξα τω Θεώ πάντων ένεκεν, ως έλεγε ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος, του οποίου το όνομα έφερε και ο Άγιος Χρυσόστομος ο εν Κανάγκα, του οποίου μνήμην ποιούμεθα σήμερα, που είχαμε εδώ στην Πάτρα και την επέτειο της Αγιοκατατάξεως του Οσίου Πατρός ημών Γερβασίου του εν Πάτρας. Θα ήθελα από τα βάθη της ψυχής μου να ευχαριστήσω όλους όσοι συνετέλεσαν, ώστε να πραγματοποιηθεί αυτή η ωραία και τόσο συγκινητική απόψινή εκδήλωση. Να ευχαριστήσω τον πατέρα Χριστοφόρο και τους συνεργάτες του, τους αδελφούς της Χριστιανικής Εστίας Πατρών, να ευχαριστήσω τον Κύριο Σίμω και τον Ιεραποστολικό Σύλλογο Πρωτόκλητος, διότι συνετέλεσαν σε συνεργασία με την Ιερά Μητρόπολη Πατρών, στο πλαίσιο των Ιερών Πρωτοκλητίων, να απολαύσουμε όλα αυτά τα ωραία και τόσο συγκινητικά απόψε εδώ σε αυτή την ωραία και φιλόξενη πνευματικά αίθουσα. Θεοφιλέστατε Άγιοι αδελφέ, Άγιοι πατέρες, Κύριε Ταξίαρχε, μετά τη συζύγου σας ευχαριστούμε δράτω με της ευκαιρίας για μια ακόμα φορά, γιατί είστε σχεδόν σε κάθε εκδήλωση παρόν και μας συγκινεί η αγάπη σας, ο σεβασμός και η παρουσία σας. Αδελφοί μου αγαπητοί, για να φτάσει κανείς στο σημείο να πάει στην Αφρική, να γίνει όλο αυτό το έργο και μάλιστα όχι σε νεαρά ηλικία, είδατε ότι πήγε σε μεγάλη ηλικία, και για να καταρτιστεί ο μεγάλος αυτός Ιεραπόστολος της Εκκλησίας μας, δεν εφίστη κόπον και μόχθον, και μάλιστα φανταστείτε, είδαμε μια φωτογραφία όταν έπαιρνε το πτυχίο της θεολογίας. Όλοι οι άλλοι ήταν νεαροί και ο πατήρ Χρυσόστομος ήταν 55 ετών. Το δημοτικό σχολείο το τελείωσε ως κληρικός, γιατί είχε φλόγα ψυχής. Για να γίνει κανείς Ιεραπόστολος πρέπει να έχει αυτή τη φλόγα που είχαν οι Άγιοι Απόστολοι, τους οποίους απέστειλε ο Ιησούς Χριστός στα πέρατα της οικουμένης, χωρίς να έχουν τίποτε, ούτε πήραν ούτε βαλάντιον, όπως λέγει το Ιερόν Ευαγγέλιον. Όμως δεν υστέρησαν σε τίποτε. Μήπως σας έλειψε τίποτε, τους είπε ο Χριστός όταν γύρισαν. Όχι, λέει, δεν στερηθήκαμε ουδενός. Έτσι λοιπόν και οι μεγάλοι αυτοί Ιεραπόστολοι άφησαν τα πάντα, εγκατέλειψαν τα πάντα και παρέδωσαν τη ζωή τους στα χέρια του Θεού, για τη δόξα του Θεού και για τη σωτηρία των ανθρώπων. Χρειάζεται ψυχή, χρειάζεται δύναμη, χρειάζεται τόλμη, χρειάζεται ενθουσιασμός, χρειάζεται νεανικός φρίγος, το οποίο είχε πλούσιο ο Άγιος Χρυσόστομος. Θυμάμαι όταν ήμουν μαθητής στο δημοτικό και μετά στο γυμνάσιο, παίρναμε τα περιοδικά από την Ιεραποστολή. Τότε γινόταν πολύ ωραία δουλειά και στα κατηχητικά, όπως και σήμερα, και πάλι ευχαριστώ τους κατηχητάς και τις κατηχήτριες. Εχθές έγινε μια μεγαλειώδης εορτή μπροστά στον ναό του Αγίου Ανδρέου, χιλιάδες παιδιά. Πιστεύω ήσασταν εκεί κάποιοι από εσάς, ίσως οι περισσότεροι, που είναι αποτέλεσμα ιεραποστολικής εργασίας των πατέρων εδώ στην Πάτρα, από τον Άγιο Γερβάσιο και μετά τα αυτά. Έτσι λοιπόν, όλη αυτή η καρποφορία χρειάζεται ζήλο, χρειάζεται ενθουσιασμό, χρειάζεται νεανικός φρίγος, χρειάζεται απόφαση και απόφαση για θυσία. Τα άφησε όλα ο Άγιος Χρυσόστομος και πήγε και ετελειώθη εν Κυρίω. Αυτός ο όρος ετελειώθη σημαίνει την κατά Χριστόν τελείωση, τη θέωση. Ετελειώθη λοιπόν εν Κυρίω και δεν βρέθηκε ούτε ορθόδοξος παπάς να τον κυδεύσει, όπως συνέβη και με τον Άγιο Γρηγόριο τον Θεολόγο. Αλλά ιδού η Εκκλησία ανεγνώρισε την αγιότητά του επισήμως, επεσφράγισε τη συνείδηση του λαού των Αφρικανών. Πήγε και δεν βρήκε κανέναν. Τώρα μου έλεγε ο Άγιος Κινσάσας, συζητούσαμε πόσοι είναι οι χριστιανοί εκεί.
Στη Μητρόπολη Κατάγκας, μου είπε, είναι περί τις 500.000. Όλοι μαύροι είναι. Μόνο ο Δεσπότης είναι. Εκεί είναι λευκός, ο Μελέτιος. Στη Μητρόπολη Κανάγκας, όπου υπηρέτησε ο Άγιος Κινσάσας πριν πάει στην πρωτεύουσα στην Κινσάσα, είναι περί τις 300.000, μου είπε. Και στη Μητρόπολη Κινσάσας, όπου είναι τώρα ο Άγιος Κινσάσας, είναι από 70 μέχρι 100.000 περίπου, και έχουν ξανοιχτεί όλοι οι ιεράρχες εκεί σε αυτό το έργο το μεγάλο και βαπτίζουν κατά δεκάδες και κατά εκατοντάδες. Έλεγα λοιπόν προηγουμένως ότι όταν ήμουν μικρό παιδί βλέπαμε στο περιοδικό της Ιεραποστολής για τον Άγιο Χρυσόστομο. Τον βλέπαμε σε φωτογραφίες. Εγώ είχα και από τότε από μικρό παιδάκι ένα τέτοιο ζήλο και είχα πολύ ενθουσιαστεί από την προσπάθειά του αυτή. Μάλιστα γίνονταν και έρανοι, θυμάμαι, για την εξωτερική Ιεραποστολή και προσπαθούσαμε εμείς τα παιδάκια ό,τι είχαμε να το δώσουμε για τα παιδάκια, τα μαύρα μας λέγανε, που δεν έχουν να φάνε, που θέλουν να πιστέψουν στο Χριστό, και φλεγόμασταν από αυτή την αγάπη για να βοηθήσουμε στην Ιεραποστολή. Λοιπόν, θεωρώ ότι πρέπει να μιμηθούμε, να μιμούμεθα και εμείς οι αρχιερείς και οι ιερείς και ο λαός του Θεού στο ζήλο τον ιεραποστολικό, στον ένθεο ζήλο, στην αγάπη, στη φλόγα ψυχής, στον ενθουσιασμό αυτούς τους φλογερούς ιεραποστόλους. Χρωστάμε τα πάντα σε αυτούς. Είναι μιμητές των Αγίων Αποστόλων. Σεβασμιότατε Άγιοι αδελφέ, Μητροπολίτα Κινσάσας, κύριε Θεοδόσιε, σας ευχαριστούμε για μια ακόμα φορά, γιατί ευρίσκεστε ανάμεσά μας στην πρόσκληση να έρθετε να μιλήσετε για τον Άγιο Χρυσόστομο τον εν Κανάγκα, και μάλιστα θα ήθελα να εκφράσω τη χαρά μου και τη συγκίνησή μου, διότι ήσασταν ο εισηγητής στην Ιεράν Πατριαρχική Σύνοδο του Πατριαρχείου Αλεξανδρίας, ώστε να καταταγεί εν τέλει εις τας δέλτους των Αγίων ο Άγιος Χρυσόστομος. Θα παρακαλέσω θερμός και εκ μέρους μου και εξ ονόματος του Θεοφιλεστάτου Αγίου Αδελφού, των Αγίων Πατέρων της χριστιανικής εστίας του Ιερού Κλήρου της Ιεράς Μητροπόλεως Πατρών και όλων των αδελφών, να μεταφέρετε στον πολύ αγαπητό και σεβαστό Ισεμέκ των παλαιών ετών, μακαριότατο Πατριάρχη Αλεξανδρίας και πάσης Αφρικής Κύριον Θεόδωρο, τα προσκυνήματά μας, τα σέβη μας, την αγάπη μας, την ιική μας αγάπη και την απόφασή μας, όπως και εσείς γνωρίζετε, και μέσα από τον Ιεραποστολικό Σύλλογο, του οποίου προείσταται ο αγαπητός κ. Νικόλαος Σίμος επί τόσα έτη, και τον οποίον ευγνωμόνως ευχαριστούμε για την προσφορά στην Ιεραποστολή, αλλά και μέσα από τον άλλον Ιεραποστολικών Σύλλογο Ιερός Χρυσόστομος, θα είμαστε στη διάθεσή του και στη διάθεσή σας, ώστε το έργο της Ιεραποστολής να προοδεύει. Ακόμα δε περισσότερο, διότι πλέον μετά από τους μεγάλους αυτούς Ιεραποστόλους, για τους οποίους και εσείς και ο Κύριος Σίμος μιλήσατε, συνδέουν την Πάτρα, δεσμία κατάλητη, ο Θεός σας έστειλε εκεί, και πιστεύω ότι και στη συνέχεια ο Θεός γνωρίζει και το γεώργιο αυτό θα καλλιεργηθεί πάλι από δικούς μας ανθρώπους στο βάθος του χρόνου, ώστε να ανθίσει ο Λόγος του Θεού και να ηχήσουν σε όλη, απ' άκρου εις άκρον, σε όλη την Αφρική και όπου ακόμα δεν έχουν ηχήσει, οι καμπάνες της Ορθοδοξίας, όπως είπε ο αείδημος και υγιασμένος πατήρ Χαρίτων, ο διάδοχος του Αγίου Χρυσοστόμου. Έκανε μια αναφορά ο Κύριος Σίμος στο μνημείο που έγινε στο Βασιλίτσι της Μεσσηνίας για τον Άγιο Χρυσόστομο. Προετών είχαμε πάει στο χωριό του πατέρα του, στο Ροϊνό της Αρκαδίας, και κάναμε το μνημείο, θυμάστε μαζί, της αημνής του Ιεραποστόλου Όλγας. Ήταν ανιψιά του η Ιεραπόστολος Όλγα Παπασαράντου ελέγεται εκείνη. Απλώς ο πατέρας του Αγίου Χρυσοστόμου είχε μεταφερθεί κάτω στη Μεσσηνία και το όνομα είχε γίνει από Παπασαράντος, ήταν ιερεύς ο προγονός του στο Ροϊνό, είχε γίνει Παπασαραντόπουλος. Και ένας θείος του ήταν και αρχιερεύς, το λέγω για την ιστορία, στο Ναύπλιο,
ο μακαριστός Μητροπολίτης Αργολίδος Ιωάννης Παπασαράντος, με τον οποίο ήταν ο φίλος ο Άγιος Γερβάσιος, και όταν έφυγε ο Άγιος Γερβάσιος από την Αρχιεπισκοπή ως πρωτοσύγγελος, για ένα διάστημα πήγε στο Ναύπλιο. Και εκεί εγνώρισε, αγαπητέ μου κύριε Φίσκυλη που είσαι εδώ και μας συνδέει φιλία εκ των παλαιών, το γέροντά μας ως λαϊκό, τον Νικόλαο Φιλιππαίο, ο Άγιος Γερβάσιος, εκεί που ήταν ο Ιωάννης ο Παπασαράντος ο δεσπότης, τον Νικόλαο Φιλιππαίο τον είχε νεαρό κοντά του ο δεσπότης, πήρε συμμαρτυρία ο Νικόλαος Φιλιππαίος από τον Άγιο Γερβάσιο, έγινε μοναχός, έγινε διάκονος πρεσβύτερος και αρχιερεύς και χειροτώνησε εμένα, με έκανε μοναχό, με έκανε διάκονο, με έκανε πρεσβύτερο και χρωστούμε πάρα πολλά. Ανεφέρθην στο συγκεκριμένο αδελφό, γιατί μας αγαπούσε και εμένα και τον Γιώργο και στο γραφείο του μας είχε όχι απλώς σαν παιδιά του, αλλά κάτι παραπάνω. Θα πω τούτο μόνο, ήταν τόσο αγαθός και καλός άνθρωπος ο Θεόκλητος, έτσι ήταν το όνομά του το μοναχικό, που όταν έγινα αγωδιάκος είχα πολλά μαλλιά και πέφτανε μπροστά μου και δεν έβλεπα να διαβάσω και θυμάμαι κάτι πολύ συγκινητικό. Κατέβηκε στο πρώτο σκαλοπάτι και μου έκανε τα μαλλιά μου έτσι για να βλέπω και να μην κάνω λάθος στο κείμενο που διάβαζα νεαρός διάκονος. Αυτοί λοιπόν, αυτό το πνεύμα είχαν όλοι αυτοί οι άνθρωποι, το οποίο πρέπει να έχουμε και εμείς. Σας ευχαριστώ όλους. Είπα μερικά πράγματα έτσι μέσα από την καρδιά μου και παρακαλώ αυτός ο ζήλος, ο ιερός και ένθερμος των μεγάλων αυτών ιεραποστόλων να μας συνέχει πάντοτε και να μας διακατέχει ο φόβος του Θεού, η αγάπη του Θεού και η ευθύνη, όχι μόνο έναντι όλων ημών, όπως είμαστε μια οικογένεια και τα έχουμε όλα και δεν μας λείπει τίποτε, αλλά και η ευθύνη έναντι εκείνων οι οποίοι διψούν για το Λόγο του Θεού. Χρόνια πολλά και ευλογημένα, με το καλό να εορτάσουμε τον Άγιον Απόστολον Ανδρέα. Σας όλων τα έτη πολλά και του Αγίου Κινσάσας και του Αγίου Κερνήσης και όλων ημών κληρικών και λαϊκών και τα δικά σας κύριε ταξίαρχε και τα δικά σας τη σύζυγό σας και τα παιδιά μας εδώ που είναι τα καμάρια μας, που είναι η ελπίδα μας. Έτσι μπράβο να τους δώσουμε χαρά, να τα εμψυχώσουμε. Μπράβο παιδιά, ήσασταν ωραίοι, καταπληκτικοί. Να είστε καλά.